Από το 2008 το ελληνικό κράτος μεταρρυθμίζεται. Εσύ κι εγώ είχαμε τότε ακόμη σταθερή δουλειά. Δουλεύαμε με σταθερό ωράριο. παίρναμε σταθερό μισθό. Είχαμε τουλάχιστον δικαιώματα. Μας τα χάρισαν? Όχι. Κατακτήθηκαν με δίκαιους αγώνες. Από τότε μας έκοψαν το μισθό για να είμαστε ανταγωνιστικοί. Μας απελευθέρωσαν το ωράριο για να είμαστε ευέλικτοι. Μας έβαλαν να πληρώνουμε γιατρούς και φάρμακα για να μην είμαστε σπάταλοι. Το 2013 οι κυβερνήσεις συνεχίζουν τη μεταρρύθμιση. Ενώ το βιωτικό μας επίπεδο κατρακυλάει, όπως η αξιοπρέπειά μας. Βλέπεις κάποια ελπίδα? Τα επιτελεία των στελεχών δουλεύουν πυρετωδώς Για να χτίσουν το νέο κράτος με θάρρος και πραγματική πολιτική βούληση. Μοιάζει το νέο κράτος με όνειρο. Χωρίς πλάνο. Χωρίς γνώση. Χωρίς προοπτική. οι κόποι μας Ο πλούτος που παράγουμε Γίνεται δωράκια. κίνητρα και παροχές. Στα μεγάλα συμφέροντα. Σου φαίνεται αξιοκρατικό? Σου φαίνεται νοικοκυρεμένο? Έτσι, με 2 υπογραφές απολύομαι. Επειδή περισσεύω. Απολύομαι από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Εγώ και χιλιάδες άλλοι. Από τα πανεπιστήμια, τα σχολεία, Τα νοσοκομεία, την τοπική αυτοδιοίκηση. την ενημέρωση. Και φυσικά από τον ιδιωτικό τομέα. Χωρίς είμαι ελάχιστη αποζημίωση. Και κατάμουτρα μου είπαν, Εκτός από εξοικονόμηση σε μισθούς, η απόλυσή μου στέλνει ξεκάθαρο μήνυμα. Κατατροπώνουν το βολεμένο δημόσιο υπάλληλο. Τον τιμωρούν. πρέπει να σκύψω Να σοπάσω. Να πω και ευχαριστώ. που γίνομαι περιττή. Και εσύ? Στο σούπερ μάρκετ, στο εργοστάσιο, στο γραφείο. στο κατάστημα. Μα είσαι ήδη εύκολη ηλία στα νύχια τους. Να το μήνυμα. Σκύψε, σώπασε και πες και ευχαριστώ. Και ο διχασμός μας σε δημόσιους και ιδιωτικούς υπαλλήλους. Άκρος εξυπηρετικός. Σήμερα το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο παράγει γνώση. Παράγει τεχνολογία. Παράγει τεχνογνωσία και τεχνική. Παράγει πολιτισμό. Τελευταία, παράγει και άνεργους απόφοιτους. Σήμερα το Πολυτεχνείο χάνει σχεδόν το σύνολο του διοικητικού προσωπικού που απομακρύνεται με διαθεσιμότητα. Χάνει σταδιακά και το δημόσιο χαρακτήρα του. Ποιος κερδίζει? Οι εργολάβοι που θα πουλήσουν προσωπικό για 6 μήνες με 400 ευρώ. Οι επιχειρηματίες που θα πάρουν την έρευνα ως μπόνους. Εσύ που πληρώνεις από το γυμνάσιο τώρα πια. Φροντιστήρια για να μπει το παιδί στο Πολυτεχνείο. Όπου θα παίρνει ολοένα και λιγότερη. Όλο ένα και πιο υποβαθμισμένη γνώση. Πληρώνοντας δίδακτρα για να βγει τελικά. Με πτυχίο διαβατήριο στην ανεργία. Σου φαίνεται αυτό μεταρρύθμιση? Δεν πείθομαι από την υποκρισία τους. Δεν βλέπω πνοή ούτε όραμα. Εσύ τους πιστεύεις? Δεν θα μείνω αδρανής. Δεν γυρίζουμε πίσω σε μεσαίωνα εργασιακό. Δεν παραδίνουμε αδιάφορα το μέλλον των παιδιών μας. Σε συμφέροντα ντόπιων και ξένων τραπεζών και πολυεθνικών. Θα κάνουμε κάτι γι' αυτό. Μπορούμε όλοι μαζί να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Αλληλεγγύη. Λέμε όχι στο φόβο. Ακουμπάμε στο διπλανό μας. Ακουμπάμε στο διπλανό μας.